Κυρίες και κύριοι, χρόνια σας πολλά και ευλογημένα Χριστούγεννα. Αυτές τις ημέρες, όπως μας λέει και ένας γέροντας από το Άγιον Όρος, θα πρέπει να θυμηθούμε όλοι και όλες τους πνευματικούς μας πατέρες που μας αναγέννησαν πνευματικά και μας έφεραν στο δρόμο του Θεού. Ο γέρον Φίλιππος από τη Μικρά Αγία Άννη ευχαριστεί το δικό του πατέρα. Ας τον ακούσουμε. Αγαπητοί μου, καθώς βαδίζουμε προς τις Άγιες μέρες της χριστιανοσύνης, καλό είναι να θυμηθούμε τους πνευματικούς μας πατέρες, αυτούς που μας γέννησαν πνευματικά, και να ευχηθούμε, να παρακαλέσουμε το Θεό να τους διατηρεί εν υγεία και άλλους να τους αναπαύει στους ουρανούς. Γιορτάστηκε η μνήμη του Αγίου Σπυρίδωνος. Θέλω σε αυτό το μικρό βιντεάκι να θυμηθώ τον δικό μου πνευματικό γεννήτορα, τον πατέρα Σπυρίδωνα Λογοθέτη, ο οποίος ήρθε στην πατρίδα μας την ωραία Ναύπακτο και την αναμόρφωσε. Πλήθος παιδιών, πλήθος ανθρώπων έχουν απολαύσει την παιδαγωγία του. Ας ευχηθούμε όλοι όσοι ευεργετηθήκαμε, όσοι γεννηθήκαμε πνευματικά από αυτόν τον άνθρωπο που σήμερα είναι καθηγούμενος στην Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως Ναυπάκτου, να τον ευλογεί ο Κύριος μας και να συνεχίσει μέχρι βαθιά γεράματα να είναι παράδειγμα, να είναι έμπνευση, να είναι οδηγός των ψυχών μας. Καλά Χριστούγεννα.